Κλεοπάτρα, η τελευταία Ελληνίδα βασίλισσα της Αιγύπτου. Η Κλεοπάτρα, πέμπτη, Φιλοπάτορ έμελε να είναι η τελευταία φαραώ της ελληνιστικής Αιγύπτου. Πριν αυτή μετατραπεί σε επικράτεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Η βασιλεία της συνέπεσε με το τέλος της Μακεδονικής δυναστείας στην Ανατολική Μεσόγειο, δίνοντας τέλος στην εκατοντάχρονη και πλέον ηγεμονία των Πτολεμαίων στην περιοχή. Οι ιστορίες και οι μύθοι για τη ζωή της καλονής βασίλισσας δίνουν και παίρνουν, ένα ωστόσο είναι ανατήρητο. Η επιρροή που άσκησε, η γοητεία και η προσωπικότητά της σε δύο από τους πλέον ισχυρούς άντρες της εποχής, τους πανίσχυρους Ρωμαίους, Ιούλιο Καίσαρα και Μάρκο Αντώνιο, δαιμόνια τιμονιέρισα και πνεύμα κοφτερό. Η Κλεοπάτρα θα επηρέαζε καθοριστικά την εξωτερική πολιτική της Ρώμης και θα έφερνε τα πάνω κάτω στην αυτοκρατορία. Και βέβαια θα ενσάρκωνε όσο καμία το πρότυπο της Φαμφατάι, με το τραγικό της τέλος να προσυπογράφει το μοιραίο της ζωής της. Τα πρώτα χρόνια η Κλεοπάτρα Ιζήτα Φιλοπάτορ γεννιέται το 69 π.Χ. ως κόρη του ηγεμόνα της Αιγύπτου Πτολεμαίου του ΙΒ. Αυλητή και της Κλεοπάτρας Τρίφαινας, αδελφής ή ξαδέλφης του ηγεμόνα. Με τον βασιλικό οίκο να έλκει την καταγωγή του από το 323 π.Χ. Μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όταν ο Μακεδόνας στρατηγός Πτολεμαίος ο Α ανέλαβε την περιοχή μετά τη μοιρασιά της Αλεξανδριανής Αυτοκρατορίας. Το τέλος των Πτολεμαίων στην Αίγυπτο θα λάβαινε χώρα λίγο αργότερα, το 30 π.Χ. με την προσάρτηση της Αιγύπτου στην παντοδύναμη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Για τα παιδικά χρόνια της Κλεοπάτρας δεν είναι και πολλά γνωστά. Μεγάλωσε όμως σε μια εποχή που το βασίλειο της Αιγύπτου είχε παρακμάσει με την κυβερνητική διαφθορά και τον εκφυλισμό να επικρατούν, συγκεντρώνοντας τη δυσαρέσκεια των υπηκόων. Ταυτοχρόνως η Αίγυπτος είχε απολέσει την παλιά της έγκλη, χάνοντας εδάφη, Συρία, Κύπρος, Κυρίνη, και γινόμενη έρμεο επιδρομών και ρωμαϊκών επεμβάσεων στο εσωτερικό της, κάνοντάς τη να μοιάζει ήδη με ανεπίσημη ρωμαϊκή επαρχία. Το 51 π.Χ. μετά το θάνατο του Πτολεμαίου του ΙΒ, η μεγαλύτερη θυγατέρα του, η 18χρονη Κλεοπάτρα, ανέρχεται στο θρόνο της Αιγύπτου, όπως φυσικά και ο μεγαλύτερος από τα αδέλφια της, ο μόλις 10 ετών Πτολεμαίος, ο ΙΓ. Σύμφωνα με το έθιμο της εποχής, τα δύο παιδιά όφυλαν να συγκυβερνήσουν, ενώ και ο γάμος τους προσταζόταν ρητά από την Αιγυπτιακή παράδοση. Η πρώτη αυτή περίοδο της βασιλείας της Κλεοπάτρας μαστίστηκε από οικονομική δυσπραγία, λιγμούς, ακόμα και φυσικές καταστροφές, πλημμύρες. Το ταραγμένο κλίμα και ο υποσκελισμός του Πτολεμαίου του ΙΓ από το θρόνο σύντομα ωστόσο θα οδηγούσε τους δύο ηγεμόνες και τους ακολουθούς τους σε ευθεία σύγκρουση. Η Κλεοπάτρα εκδιώκεται από την Αλεξάνδρεια, έπειτα από πλεκτάνη που στήθηκε σε βάρος της. Καταφεύγει στη Συρία και συγκεντρώνει στρατεύματα για να επιστρέψει θριαβευτικά στην Αίγυπτο. Το 48 π.Χ. ήταν έτοιμη να βαδίσει με το μισθοφορικό στρατό της κατά της Αιγύπτου για να επιστρέψει και πάλι στην εξουσία. Ο Αιγυπτιακός εμφύλιος ήταν πρώτον πυλών. Η ζωή στο πλευρό του Καίσαρα. Ο Αιγυπτιακός εμφύλιος δεν ήταν ωστόσο η μόνη εμφύλια σύγκρουση που δονούσε το γνωστό κόσμο. Γιατί και στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία τα πράγματα δεν ήταν καλύτερα. Ήδη από την προηγούμενη χρονιά, το 49 π.Χ., ο Πομπίος, αφού έλαβε οικονομική και στρατιωτική βοήθεια από την Αίγυπτο και την Κλεοπάτρα προσωπικά, με την οποία οι φήμες τους ήθελαν ζευγάρι, κινήθηκε κατά του Ιουλίου Καίσαρα.
και σε αυτό που έμελε να είναι η τελευταία περίοδο της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας, η οποία κατέρεε με πάταγο. Τα στρατεύματα του Μπομπιίου ιτήθηκαν τελικά στο Ρωμαϊκό εμφύλιο, μάχη των Φαρσάλων 48 π.Χ. και ο στρατηγός κατέφυγε στην Αίγυπτο, στην οποία είχε ισχυρούς δεσμούς από παλιά. Στο θρόνο βρήκε ωστόσο τον Πτολεμαίο το ΙΓ και όχι την Κλεοπάτρα όπως υπολόγιζε. Και ο νέος Φαραώ, θέλοντας να καλοπιάσει το Καίσαρα για να μην εισβάλλει στη χώρα του, σκότωσε το Ρωμαίο Δελφίνο. Αυτό βέβαια δεν εμπόδισε το Καίσαρα, που ήταν ήδη στο κατόπι του Μπομπιίου, να καταφτάσει στα Αιγυπτιακά εδάφη λίγες μέρες αργότερα και βλέποντας τη βασιλική οικογένεια να είναι έτοιμη για εμφύλια μάχη, με τους δύο στρατούς ήδη παρατεταγμένους ο ένας απέναντι στον άλλον. Κατέλαβε την Αλεξάνδρεια χωρίς αντίσταση και έπαιξε τελικά ρυθμιστικό ρόλο στην αδελφική σύγκρουση, προσπαθώντας βέβαια να συμφιλιώσει τα δύο αδέλφια. Δεν μπόρεσε παρά να ερωτευτεί τη Κλεοπάτρα. Κλεοπάτρα και Πτολεμαίος ΙΓ συγκυβερνούσαν πλέον στο τιμόνι της Αιγύπτου, με τη δυσαρέσκεια ωστόσο του Αιγυπτιακού λαού για την κατάφορη παρέμβαση της Ρώμης στα εσωτερικά του κράτους τους να μην έχει ομοιότης. Σύντομα οι ανατέραχες θα κλιμακώνονταν σε πόλεμο, καθώς ο Αλεξανδριανός στρατός του Πτολεμαίου του ΙΓ, που μετρούσε 20.000 άντρες, είχε στρατοπεδεύσει εκεί κοντά, υπέρτερος από τις δυνάμεις του Καίσαρα. Ο στρατός του Πτολεμαίου πολιόρκησε την Αλεξάνδρεια και το Καίσαρα, που κρατούσε ωστόσο τη βασιλική οικογένεια στην κατοχή του, ο οποίος βρέθηκε μάλιστα σε πολύ δύσκολη θέση μέχρι να καταφτάσουν οι ρωμαϊκές ενισχύσεις. Ο Ρωμαίος στρατηγός απελευθέρωσε το Πτολεμαίο για να πετύχει την υποσχεθήσα κατάβαυση του πυρός. Ο νεαρός βασιλιάς όμως τέθη αυτομάτως επικεφαλής του αγώνα κατά των Ρωμαίων. Φτάνοντας οι Ρωμαϊκές λεγιώνες στην Αίγυπτο, νίκησαν εύκολα το τακτικό Αιγυπτιακό στρατό στη μάχη του Νείλου, με το Πτολεμαίο το ΙΓ να χάνεται μία και καλή, πιθανότατα από βύθισμα του πλοίου του με το οποίο προσπάθησε να διαφύγει. Η Κλεοπάτρα έμεινε έτσι αδιαφιλονίκητη ηγέτιδα της Αιγύπτου, συγκυβερνώντας πλέον με το μικρότερο αδελφό της, το 12χρονο πια Πτολεμαίον ΙΔ. Όσο για το Καίσαρα, παρά το γεγονός ότι η ανάγκη να επιστρέψει στη Ρώμη ήταν επιτακτική, αυτός δεν βιαζόταν καθόλου να εγκαταλείψει την αγκαλιά της βασίλισσας. Ο ίδιος άφησε ρωμαϊκές λεγεώνες στην Αίγυπτο για να περιφρουρούν τη παραμονή της Κλεοπάτρας στο θρόνο, καθώς δεν ήταν πλέον καθόλου δημοφιλή στο λαό, αφού είχε συμμαχίσει με τον εχθρό, την ίδια στιγμή που της έδωσε ως δώρο την Κύπρο, που επέστρεψε έτσι υπό Αιγυπτιακή κατοχή. Το 47 π.Χ. η ένωση Καίσαρα και Κλεοπάτρας θα κατέληγε σε ένα γιο, τον Καισαρίωνα, Πτολεμαίος ΙΕ Καισαρίωνας, τον οποίον βέβαια ποτέ δεν θα αναγνωρίσει ο Ρωμαίος ως νόμιμο γιο του, με την κατακραυγή να είναι γενικευμένη σε Ρώμη και Αλεξάνδρεια και την ιστορική έρηδα να συνεχίζεται ακόμα για αν ήταν πραγματικά αυτός ο πατέρας. Επιστρέφοντας ο Ιούλιος Καίσαρας φριαμβευτής στη Ρώμη και αυτοκράτορας πλέον, η Κλεοπάτρα τον ακολούθησε λίγο αργότερα στην πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, έχοντας ένα και μόνο στόχο στο μυαλό της. Την ώρα που η Ρωμαϊκή Δημοκρατία είχε καταρρεύσει και ο Καίσαρας ήταν πια απόλυτος ηγεμόνας της τεράστιας αυτοκρατορίας, η Κλεοπάτρα θεώρησε πως το πλευρό του θα γινόταν αυτοκράτηρα του αχανούς βασιλείου και ο γιος της ο νόμιμος διάδοχος του Ρωμαϊκού θρόνου. Το 44 π.Χ. ωστόσο, το μαχαίρι του Βρούντου θα έδινε άδοξο τέλος στα σχέδια της βασίλισσας και η ίδια θα επέστρεφε άρον-άρον στην Αλεξάνδρεια, καθώς φοβόταν πλέον για τη ζωή της. Κλεοπάτρα και Μάρκος Αντώνιος. Η Κλεοπάτρα
Μετά το θάνατο του αδελφού της Πτολεμαίου το Ι-Δ, τον οποίον οι ιστορικοί της εποχής θεώρησαν πως δολοφόνησε η Κλεοπάτρα, ανακήρυξε συμβασιλέα το γιο της και παρακολούθησε αμέτωχη τα φωνικά γεγονότα που συγκλώνιζαν τη Ρώμη, με την ουδετερότητά της να παίρνει τέλος το 41 π.Χ. Όταν ο Μάρκος Αντώνιος και ο Οκταβιανός, νικητές της μάχης στο Φιλίπ 42 π.Χ., την κάλεσαν να δώσει εξηγήσεις για τη στάση και τη συμμαχία της με το δολοφονημένο ηγέτη της Ρώμης. Η μοιραία συνάντηση Κλεοπάτρας και Μάρκου Αντώνιου έγινε στη Ταρσό και ο πανίσχυρος ηγέτης των Ρωμαίων, μαγεμένος από την ομορφιά και την προσωπικότητά της, την ερωτεύτηκε παράφορα. Σύμφωνα με τον Πλούταρχο, ο Αντώνιος εξόντωσε τους πολιτικούς αντιπάλους της βασίλισσας και καθίδρυσε την ηγεμονία της. Την ίδια ώρα που η σχέση τους θα απέδιδε καρπούς, η Κλεοπάτρα του χάρισε τα δίδυμα Αλέξανδρος Ήλιος και Κλεοπάτρα Σελήνη, ενώ λίγο αργότερα, το 36 π.Χ., η επιστροφή του Αντώνιου στην Αίγυπτο θα κατέληγε σε ένα ακόμα γιο, τον Πτολεμαίο Φιλάδελφο. Η Κλεοπάτρα συνόδευσε τον Αντώνιο στις επεκτακτικές εκστρατείες στα Ανατολικά, προσαρτώντας για λογαριασμό της Αιγύπτου νέα εδάφη, καθώς παρήχε οικονομική και πολεμική βοήθεια στο Ρωμαίο. Οι δυο τους ζούσαν πλέον σαν ζευγάρι στην Αίγυπτο, απολαμβάνοντας τιμές και πλούτη ζηλευτά. Οι αναταραχές στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ωστόσο, για τον αυτοκρατορικό θρόνο θα έδιναν περίεργη τροπή στη ζωή τους, καθώς η τελευταία πράξη δεν είχε παιχτεί ακόμα. Ο παλιός σύμμαχος του Μάρκου Αντώνιου, ο Οκταβιανός, ήταν έτοιμος για την τελική μάχη που θα άφηνε μόνο τον έναν από τους δύο στο θρόνο της Ρώμης. Η αποφασιστική σύγκρουση έλαβε χώρα το Σεπτέμβριο του 31 π.Χ. και πρόκειται για την περίφημη ναυμαχία του Ακτίου, στην οποία οι δυνάμεις του Αντωνίου και της Κλεοπάτρας συνετρίβησαν. Οι δύο τους κατάφεραν ωστόσο να γλιτώσουν και να επιστρέψουν στην Αίγυπτο, απολαμβάνοντας για μία ακόμα φορά τον ερωτά τους, αν και ένιωθαν ότι το τέλος πλησίαζε γοργά. Ο Οκταβιανός οδήγησε το στρατό του στην Αίγυπτο, στην οποία εισέβαλε χωρίς στεναρή αντίσταση. Ο Αντώνιος πληροφορήθηκε στη μάχη την αυτοκτονία της Κλεοπάτρας και δεν είχε άλλη επιλογή παρά να δώσει τέλος στη ζωή του. Η Κλεοπάτρα, ακολουθώντας τη μοίρα του εραστή της, αυτοκτόνησε λίγες μέρες αργότερα και σίγουρα αφού συναντήθηκε με τον Οκταβιανό, αν και για το ξακουστό τέλος της δεν υπάρχει ιστορική συνένεση. Το μόνο σίγουρο είναι πως βρέθηκε νεκρή λίγο αργότερα, ντυμένη μάλιστα με τα βασιλικά της ενδύματα. Το μυστήριο παραμένει μέχρι και σήμερα. Ήταν 12 Αυγούστου του 30 π.Χ. Οι δύο ιστορικοί εραστές θαύτηκαν πλάι-πλάι, σύμφωνα με τις επιθυμίες τους. Και το άλλοτε πανίσχυρο Αιγυπτιακό βασίλειο μετατράπηκε σε Ρωμαϊκή επικράτεια. Η μοναδική Κλεοπάτρα και ακόμα μοναδικότερη ζωή της αποθανατίστηκε στους αιώνες που θα ερχόταν στο συλλογικό φανταστικό. Την ίδια ώρα που ο μοιραίος δεσμός της με τον Μάρκο Αντώνιο θα λειτουργούσε ως έμπνευση για λογοτεχνία και κινηματογράφο. Ο Σέξπιρ θα έγραφε το θεατρικό Αντώνιος και Κλεοπάτρα 1607 προς τιμή τους, ενώ οι μεταφορές στη ζωή της στο σινεμά παρά είναι πολλές και μνημειώδεις, με την ερμηνεία βεβαίως της Ελίζαπεθ Τέιλορ ως Κλεοπάτρα να παραμένει επιβή. Όσο για την ίδια την Κλεοπάτρα, η ιστορία της αντυχεί ακόμα στα πέρατα του κόσμου, κυρίως για όσα αντιπροσώπευε η βασίλισσα σε ένα κόσμο στιγνά ανδροκρατούμενο. Σε μια εποχή που η Αίγυπτος βαστιζόταν από εσωτερικές συγκρούσεις και δυνατότερους εξωτερικούς εχθρούς, η ίδια κατάφερε να κρατήσει τη χώρα ενωμένη, με τη διακυβέρνησή της και τους στρατιωτικούς της χειρισμούς να μην έχουν να ζηλέψουν σε τίποτα τους αντίστοιχους ανδρικούς.